Ας φύγουμε λοιπόν εσύ κι εγώ. Όταν το βράδυ ξαπλώνει στον ουρανό σαν χλωροφορμισμένος άρρωστος πάνω σε τραπέζι, ας φύγουμε από κάποιους μισοερημωμένους δρόμους με γεμάτα μούρμουρα καταφύγια, άϊπνο νυχτών σε φτηνά ξενοδοχεία της μιας νύχτας και εστιατόρια με τριμμένο πριονίδι και κοχυλιά. Δρόμοι που σαν να παρακολουθούν μια νανιαρή συζήτηση με την ύπουλη πρόθεση σε μια ανυπόφορη ερώτηση για να σ' οδηγήσουν. Ω, μη ρωτήσεις τι είναι αυτό. Ας φύγουμε και ας κάνουμε την επίσκεψή μας. Οι γυναίκες πηγαίνουν έρχονται μέσα στο δωμάτιο για τον Μικελάγγελο μιλώντας. Η κίτρινη ομίχλη που τρίβει τη ράχη της στα τζάμια, ο κίτρινος καπνός που τρίβει το ρίγχος του στα τζάμια, έγλυψε με τη γλώσσα του τις γωνιές του βραδιού, κοντοστάθηκε πάνω από τους νερόλακους που έμνησκαν αποξεραμένοι, άφησε να πέσει στη ράχη του η καπνιά που έπεφτε από τις καμινάδες, γλίστρησε από την ταράτσα, πήδησε ξαφνικά και βλέποντας πως ήταν μια γλυκιά νύχτα του Οκτώβρη, γύρω από το σπίτι κουβαριάστηκε και αποκοιμήθη. Και πράγματι, θα είναι ώρα για τον κίτρινο καπνό που γλιστρά στο μάκρος του δρόμου τη ράχη του στα τζάμια των παραθυριών να τρίψει. Θα είναι ώρα, θα είναι ώρα να ετοιμάσεις ένα πρόσωπο, τα πρόσωπα που συναντάς για να συναντήσεις. Θα είναι ώρα για να δολοφονήσεις και να δημιουργήσεις, και ώρα για όλα τα έργα και οι μέρες των χεριών που ξεσηκώνουν και αφήνουν μια ερώτηση μέσα στο πιάτο σου να πέσει. Ώρα για σένα και ώρα για μένα και ώρα για καμιά εκατοστή δισταγμούς ακόμη και για καμιά εκατοστή θεωρήσεις και αναθεωρήσεις πριν πάρεις το τσάι σου και τη φρυγανιά σου. Οι γυναίκες πηγαίνουν έρχονται μέσα στο δωμάτιο για τον Μικελάγγελο μιλώντας. Και πράγματι, θα είναι ώρα να αναρωτηθείς, θα τολμήσω? Και πάλι, θα τολμήσω? Ώρα να στρέψω την πλάτη και να κατέβω τη σκάλα με ένα στεφάνι φαλακρό στη μέση των μαλλιών μου. Θα πούν πόσο αραίωσαν τα μαλλιά του. Με το πρωινό σακάκι μου, με το κολάρο μου σταθερά να ανεβαίνει ως το πηγούνι, με την πλούσια και σεμνή γραβάτα μου πλην με μία απλή καρφίτσα στερεωμένη. Θα πούν, αλλά τα μπράτσα του και οι γάμπες του πόσο δυνατήσαν. Θα τολμήσω να ενοχλήσω το σύμπαν? Η μια στιγμή φέρνει αποφάσεις και αναθεωρήσεις και η άλλη στιγμή τις παίρνει πίσω. Γιατί όλα τα είχα ήδη γνωρίσει. Τα είχα όλα γνωρίσει. Γνώρισα τις εσπέρες, τα πρωινά, τα απομεσήμερα. Μέτρησα με τα κουταλάκια του καφέ τη ζωή μου. Γνωρίζω τις φωνές που πεθαίνουν με μια κλίση που πεθαίνει κάτω από τη μουσική που από έναν απόμακρο έρχεται δωμάτιο. Πώς λοιπόν να το ρυψοκινδυνέψω? Κι είχα γνωρίσει ήδη τα μάτια. Τα είχα όλα γνωρίσει. Τα μάτια που σε καθυλώνουν σε μια διατυπωθήσα φράση, και όταν διατυπωθώ σε μια καρφίτσα πάνω τεντωμένος, όταν καρφίτσωθώ και κουλουριαστώ πάνω στον τοίχο, τότε πώς να αρχίσω να φτύνω όλους τους κόπανους του δρόμου μου και των ημερών μου, και πώς να το ρυψοκινδυνέψω? Κι είχα γνωρίσει ήδη τα μπράτσα. Τα είχα όλα γνωρίσει.
μπράτσα και λευκά και γυμνά και που φορούσανε βραχιόλια. Μα στις λάμπα στο φως που ένα πούπουλο ανοιχτοκάστανο δίδει. Άρωμα να είναι από φόρημα τάχα που με σπρώχνησε τόσες παρεκβάσεις. Μπράτσα σε ένα τραπέζι πλαγιασμένα ή τυλιγμένα γύρω από ένα σάλι. Και λοιπόν να το ρίψω, κινδυνέψω. Και πώς να αρχίσω? Να πω, μπήκα μέσα στο σουρούπομα από στενούς δρόμους και τον καπνό είδα που ανεβαίνει από τις πίπες μοναχικών ψεκούμποτων ανδρών που γέρουνε στα παραθύρια. Θα ήμουν ένα ζευγάρι οπλές τραχές που στο βάθος σιωπηλών θαλασσών καλπάζουν. Και το απόγευμα, το βράδυ, πόσο ειρηνικά κοιμάται, μαλακωμένο από μακριά δάκτυλα, αποκαρωμένο, κουρασμένο ή κάνοντας το άρρωστο, ξαπλωμένο στο πάτωμα, εδώ, κοντά σου και κοντά μου. Θα έπρεπε μετά το τσάι, τα γλυκά, τα παγωτά, να έχω τη δύναμη στην κρίση της τη στιγμή να σπρώξω. Μα ενώ έκλαψα και νίστεψα, έκλαψα και δεήθηκα, ενώ είδα το κεφάλι μου που αρχίζει να μαδά προσφερόμενο πάνω σε ένα δίσκο, δεν είμαι προφήτης και αυτό δεν έχει σημασία καμιά για μένα. Είδα τη στιγμή του μεγαλείου μου να τρεμοσβήνει και είδα τον αιώνιον υπηρέτη να κρατά το παλτό μου και να καγχάζει. Και κοντολογής με πήρε ο φόβος. Και στο κάτω-κάτω φάξε τον κόπο. Μετά από τα φλιτζάνια, τη μαρμελάδα και το τσάι, ανάμεσα σε πορσελάνες, ανάμεσα σε κάποια λόγια δικά σου και δικά μου, θάξιζε εν τούτη στον κόπο να έχεις με ένα χαμόγελο βάλει στην υπόθεση τελεία και παύλα, να έχεις το σύμπαν σε ένα σβόλο συμπιέσει και ύστερα προς μια αναφόρητη ερώτηση να το κυλήσεις, να πεις: είμαι ο Λάζαρος, έρχομαι από τους πεθαμένους, γυρίζω για να σου τα πω όλα. Θα σου τα πω όλα. Αν κάποια τακτοποιώντας κάτω από το κεφάλι της ένα μαξιλάρι έλεγε: δεν εννοούσα αυτό καθόλου. Δεν είναι αυτό καθόλου. Και στο κάτω κάτω θάξιζε τον κόπο, θάξιζε εν τούτη τον κόπο, μετά τις δύσεις, τις αυλόπορτες και τους καταβρεγμένους δρόμους, μετά από τα μυθιστορήματα, μετά από τα φλιτζάνια του καφέ, μετά από τις φούστες που σέρνονται στο πάτωμα, μετά από τούτο και από εκείνο και μετά από τόσα και τόσα άλλα. Να πω ακριβώς αυτό που εννοώ. Αθήνατονε. Πλην σάμπωσε ένα μαγικό φανάρι να προβάλλει τα κίνητρα των νεύρων σε μια οθόνη. Θάξιζε εν τούτη στον κόπο αν κάποια τακτοποιώντας ένα μαξιλάρι ή πετώντας από πάνω της μια σάρπα και στρέφοντας προς το παράθυρο έλεγε: δεν είναι αυτό καθόλου. Δεν εννοούσα αυτό καθόλου. Όχι. Δεν είμαι ο πρίγκιπς Άμλετ, ούτε ήμουν, μήτε θα είμαι. Είμαι ένας λόρδος ακόλουθος, κάποιος που μπορεί να κάνει πιο εξογκωμένη μια πομπή, μια σκηνή, οι δυο να ξεκινήσει, να συμβουλέψει τον πρίγκιπα. Ένα εύκολο εργαλείο το δίχως άλλο, υποτακτικό, ευχαριστημένο να χρησιμοποιείται. Προσεκτικός και λεπτολόγος, αποφεγματικότατος, μα κάπως αμβλήνος,
ενίοτε αλήθεια. Γελίο σχεδόν. Σχεδόν ενίοτε ο Τσουτσές. Γερνώ. Γερνώ. Θα να σηκώσω τα μπατζάκια του παντελονιού μου. Να κάνω πίσω χωρίσταρτα τα μαλλιά μου. Να τολμήσω να φάω ένα ροδάκινο. Θα φορέσω άσπρο φανελένιο πανταλόνι και στην παραλία θα σου λατσάρω. Να τραγουδούν τη μια μετά την άλλη άκουσα. Οι σιρήνες. Δεν νομίζω πως θα τραγουδήσουν για μένα. Τις είδα στα νυχτά τα κύματα να καβαλάνε, να χτενίζουν τις λευκές κόμες των αναμαλιάρικων κυμάτων, όταν ο άνεμος ανατάραζε το λευκό και μαύρο νερό. Αργοπορήσαμε στα δώματα του πελάγους, στεφανωμένη από κορίτσια της θάλασσας με κάθε κόκκινα φύκια. Ίσαμε που μας ξύπνησαν ανθρώπινες φωνές και πνιγόμαστε.